Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω πώς θα φτιάξετε λογαριασμό στο Roblox συν ότι θα παίξουμε και ένα παιχνίδι. Αλλά για να μην σας καθυστερώ θα σας το δείξω ένα-ένα. Έχω τη βιντεάρες στο άλλο μου κανάλι. Μπορεί αν δεν το ξεχάσω ή αν έχω τα κατάλληλα πράγματα που πρέπει να το βάλω το τέτοιο. Καλά μην σας καθυστερώ, αλλά και όσους έχετε λογαριασμό μου λένε Jim17 και με αυτός εδώ ο Bacon, έτσι λέγεται, θα κάνω log out. Λοιπόν, το πρώτο βήμα όταν κατεβάζω το Roblox σας βάζει εδώ στο κινητό και το ίδιο και στον υπολογιστή. Πατάτε create account και τώρα βάζετε όχι ψεύτικα, παιδευτικά ημερομηνία γέννησης. Θα βάλω τα άδειξα και βάζετε ένα όνομα. Το όνομα δεν με νοιάζει, ας πούμε προέρχεται μόνο για να σας το δείξω. Ένα όνομα που θέλετε να έχει ο λογαριασμός σας. Αν δεν πει. Όταν βάλετε τώρα προφίλ, όταν το βάλετε, εγώ θα βάλω ένα πρόχειρο. Πρόχειρο για να μην νομίζετε. Εδώ πέρα σας λέει να κάνετε αυτό εδώ. Εσείς αν είστε κορίτσι, αγόρι. Εγώ πατάω αγόρι. Όσοι είστε κορίτσι πατάτε αυτό και μετά πατάτε continue. Έχονται και μερωτικά βίντεο τρομακτικά. Συνέχεια. Να. Δεν θα σας το ζητήσει. Απλά επειδή έβαλα ένα νέο όνομα. Βάζετε και κωδικό. Θα σας ζητήσει κωδικό όταν βάζετε το κωδικό σας και μετά έτοιμο το account σας. Ναι. Αυτό ήταν. Δηλαδή τελείωσε. Σας είχα πει κι άλλο. Παίζει Ολυμπιακός. 1-1 χάνουμε. Ολυμπιακός μόνο. Παρεπιπτόντως, εσείς τι ομάδα είστε? Τώρα ξέχασα τι θέλω να κάνω. Άσε με Roblox. Αυτή τη φορά όμως σε αυτό το βίντεο θα σας έχει μπει σας intro. Και intro και όλο. Τώρα κάτι σας είχα πει, αλλά δεν θυμάμαι. Ότι θα παίξαμε ένα από αυτά τα παιχνιδάκια λογικά. Εκτός από αυτό το βγάζουμε. Αυτό θα το έχω για μελλοντικό βίντεο. Φυσικά θα διαλέξω ποιο. Ξέρω και ποιο. Τέλος πάντων, αυτό θα σας πω. Ναι. Διόρθωση, ναι. Να κάνουμε εμείς. Αυτό είναι 0.
Εγώ δηλαδή δεν ξέρω τι ομάδα είστε. Τέλος πάντων, bye!